Αλλά δεν σταμάτησε εκεί, το μελομετρήσει κιόλας. Αυτό είναι πλέον ο ήλιος της εταιρείας, τον οποίο θα ακούσουμε για πρώτη φορά σήμερα και με μεγάλη χαρά θα τον καλέσουμε να μας την παρουσιάσει. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και στην κυρία Λίτσα Μπαφούνη, την διευθύντρια της Πινακοθήκης, με την οποία έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία. Η Πινακοθήκη είναι ένας πολύ φιλόξενος χώρος που μας βοηθάει πάρα πολύ ώστε να μπορούμε να κάνουμε τέτοιες εκδηλώσεις και να τις παρουσιάζουμε σε όλους εσάς. Αξιότιμε κύριε Βουλευτά, αξιότιμη κύριε Πρόεδρε της Εταιρείας Γραμμάτων και Τεχνών Πειραιώς, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, ορμόμενος από τη μεγάλη ιστορία της Εταιρείας Γραμμάτων και Τεχνών Πειραιώς, αυτού του φάρου πολιτισμού της πόλεως μας, εμπνεύστηκα ένα ποίημά μου, ύμνο προς την Οσάνο εταιρεία, και τον οποίο ύμνο έντυσα με δική μου μουσική. Αυτόν τον ύμνο, κατόπιν ευγενούς προσκλήσεως της αξιοτήμου κυρίας Προέδρου της εταιρείας μας, Σοφίας Παυλάκου, την οποία την ευχαριστώ από τα βάθη της ψυχής μου, αξιώνομαι σήμερα να απαγγείλω και να τραγουδήσω ενώπιον σας σε δική μου μελοποίηση, με πολύ αγάπη προς όλους σας και σεβασμό προς τους αξίους ιδρυτάς και τους αξίους συνεχιστάς αυτής της ιστορικής εταιρείας της πόλεως μας, της οποίας έχω τη μεγίστη τιμή να είμαι πλέον και εγώ μέλος της. Ευχαριστώ θερμά για την προσοχή σας. Ω εταιρεία του Πειραιά, ω ηγερία, ομορφιά, πηγή γραμμάτων και τεχνών και οραμάτων ακρεφνών, στον δρόμο του Ευαγγελισμού, άστρο λαμπρό πολιτισμού. Βρετάκο είχες για ιδρυτή, της ανθρωπιάς τον ποιητή, Γεράνη, Κάση, Μιλωνά, Τσουτάκο, Μέλη Λαμπερά, Χρυσοστομίδη αρχηγό, θεάτρου εκφάντορα ταγό. Στον συμπληγάδων τους καιρούς, με ανιδιοτέλειας κινηθμούς, πινδάρια μεγαλουργής, σοφία ουρανού και γης. Και ο χρωστήρας στον καμβά πλάθει την ποίηση που σιωπά, κι η πένα πάνω στο χαρτί με λέξεις εικονογραφεί. Του Σιμονίδη η πνοή ήρθε όλους μας να οδηγεί σε κάθε τέχνη ιερή. Μπράβο. Θα το ακούσετε τώρα και μελοποιημένο με την μουσική.
αγαπητοί